Καλησπέρα. Φαντάζομαι ότι πρέπει να υπάρχουν πολύ λίγοι άνθρωποι πάνω στον πλανήτη οι οποίοι να βρίσκονται στη θέση μου και να μπορούν με σχεδόν αλαζονικό τρόπο να πούν στο κοινό τους ότι έχω βρει ποιος ήταν ο Ιησούς Χριστός. Μία ερώτηση η οποία πλανάται στις συνειδήσεις και στα μυαλά εκατομμύρια Ελλήνων. Φανταστείτε μόνο πόσοι Έλληνες έζησαν πριν από μένα, πριν από εσάς, πριν από εμάς, χωρίς ποτέ τους να μάθουν ποιος ήταν τελικά ο Ιησούς Χριστός. Δεν είναι απίστευτο? Μέχρι στιγμής η έρευνά μου με έχει οδηγήσει σε ένα άκρος ασφαλές συμπέρασμα ότι ο Ιησούς Χριστός ήταν ένα φανταστικό πρόσωπο. Προσοχή όμως, για να μπορέσουν να το υποστηρίξουν αυτό το πρόσωπο κάποιοι και να του δώσουν τόσο μεγάλη ιστορική υπόσταση, έπρεπε να πατήσουν οπωσδήποτε κάπου. Συμφωνούμε σε αυτό? Συμφωνούμε. Αυτό λοιπόν το κάπου που έχουν πατήσει αυτοί οι άνθρωποι, αυτό το κάπου ψάχνουμε. Και αυτό το κάπου ψάχνω και εγώ εδώ και πάρα πολλά χρόνια και νομίζω πως πλέον έχω φτάσει σε ένα σημείο όπου μπορώ πλέον ως YouTuber μετά από 4 χρόνια να σας κάνω μια απίστευτη δήλωση ότι ξέρω πάρα πολύ καλά ποιος ήταν δηλαδή ο Ιησούς Χριστός, και φυσικά αυτό δεν το λέω με δόση αλαζονίας, αλλά το λέω διότι πρώτον με βοήθησαν οι κορυφαίοι ακαδημαϊκοί στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Αυτοί οι άνθρωποι δεν υπάρχουν εδώ. Δεν θα τους βρείτε αυτούς τους ανθρώπους με αυτές τις χρυσές τους πένες εδώ στην Ελλάδα. Εδώ στην Ελλάδα είναι δυστυχώς η γη του σκότους. Εκεί που κάποτε ήταν η γη του φωτός, πλέον είναι η γη του σκότους. Και αυτό διότι πάρα πολλοί άνθρωποι δεν θέλουν, και αυτό φαίνεται φυσικά από τις εξυβρίσεις τους, δεν θέλουν να βγει η αλήθεια στο φως. Ή μερικούς ακόμα τους πονάει τόσο πολύ η αλήθεια που βγάζω που δεν μπορούν να την αντέξουν. Δεν μπορεί δηλαδή η συνείδησή τους καν να καταλάβει τι τους μεταφέρω, τι τους λέω. Και όμως αυτά που τους μεταφέρω είναι τόσο απλά, τόσο απλά. Απλά έχουν υποστεί πολύ μεγάλη πλήση εγκεφάλου. Η σημερινή λοιπόν εκπομπή θα χρειαστεί οπωσδήποτε να κάνετε όλοι like για να μπορέσουν να την δουν περισσότεροι Έλληνες. Άνθρωποι λοιπόν οι οποίοι την έχουν πάρα πολύ ανάγκη αυτή την εκπομπή. Άνθρωποι οι οποίοι μέχρι και σήμερα εξακολουθούν να βασανίζονται. Οπότε κάντε like φυσικά. Αν θέλετε να δείτε πιο πολλά μου βίντεο θα κάνετε και εγγραφή για να μπορέσετε να δείτε την ανάλογη playlist που έχω στο κανάλι, η οποία έχει πάνω από 120 βίντεο μόνο πάνω στο χριστιανισμό, και αυτό από μόνο του συνιστά ότι είμαι το καλύτερο κανάλι που μπορείτε να παρακολουθήσετε για να μάθετε την πραγματική ιστορία του χριστιανισμού, την μεγάλη απάτη και τη μεγάλη συνωμοσία της Ρώμης. Γιατί? Το έχω πει σε πάρα πολλά μου βίντεο, δεν μου φταίει σε τίποτα η Ορθόδοξη Εκκλησία. Το μόνο που μου φταίει είναι διότι εξακολουθεί και αναπαράγει το ψεύδος της Ρώμης. Καλά θα κάνουν λοιπόν οι Έλληνες οι ιερωμένοι κάποια στιγμή να αποφασίσουν να πούν επιτέλους την αλήθεια στον κόσμο, και την αλήθεια που θα βγάλω εγώ σήμερα στον κόσμο να την αποδεχτούν και φυσικά να την μεταδώσουν και να την διαδώσουν, γιατί αυτή είναι η μοναδική αλήθεια. Γιατί πολλές φορές έχουμε ακούσει πολλούς να λένε αυτή είναι η μοναδική αλήθεια. Η μοναδική αλήθεια είναι αυτά
που θα μάθετε σήμερα. Γιατί δεν θα σας τα μεταφέρει κάποιος θεολόγος, ο οποίος όπως πάντα κλείνει προς μία πλευρά, αλλά άνθρωποι οι οποίοι είναι ιστορικοί. Και αν με ρωτήσει κάποιος για ποιο λόγο επέλεξα τους ιστορικούς έναντι των θεολόγων, είναι ξεκάθαρο. Οι ιστορικοί είναι αντικειμενικοί. Ωραία. Οι θεολόγοι όχι. Οι θεολόγοι δεν θα σου πούν ολόκληρη την αλήθεια, ακόμα και αν την έχουν μάθει, ακόμα και αν την γνωρίζουν. Στην προηγούμενη μου εκπομπή, όπως θα θυμόσαστε, έκανα μία πάρα πολύ ιδιαίτερη νήξη στους Φλάβιους. Αυτά τα άτομα, για να μην χρησιμοποιήσω κάποια ιδεολογία ήδη από το πρώτο εξάλεπτο, αυτά τα άτομα λοιπόν, οι Φλάβιοι, είναι υπεύθυνοι για τον δηλητηριασμό εκατομμυρίων και δισεκατομμυρίων ανθρώπων ανά τον πλανήτη. Οι Φλάβιοι είναι μια οικογένεια της Ρώμης, η οποία κρύβεται πίσω από όλο το αφήγημα του χριστιανισμού. Δεν υπήρχαν κατακόμβες, είναι μύθος. Δεν υπήρχε καμία θρησκευτική παύλα θεολογική καταδίωξη της πίστης των χριστιανών, είναι μύθος. Ήταν όλα πολιτικά συμφέροντα, όπου φατρίες συγκλητικών συγκρούονταν μεταξύ τους στην Ρώμη. Τόσο απλό, τόσο απλό. Αυτό το μεγάλο, το θεολογικό αφήγημα των Ευαγγελίων, που εμείς το έχουμε πιστέψει κατά γράμμα, ουσιαστικά ήταν μια σύγκρουση ανάμεσα σε πολύ ισχυρές δυνάμεις της Ρώμης. Γι' αυτό και στη συνέχεια οι Βυζαντινοί πεισματικά συνέχισαν να αυτοαποκαλούνται Ρωμιοί και φυσικά να λένε Ρωμιοσύνη, γιατί πίστευαν πως είχαν υιοθετήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό την Αγία Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Ωραία μέχρι εδώ. Τώρα, σήμερα θα αποκαλύψουμε κάποια πρόσωπα τα οποία οι σχολιαστές των κειμένων της βίβλου και οι ιστορικοί και φαντάζομαι και πολλοί Έλληνες τα είχαν δει μπροστά στα μάτια τους. Το ερώτημα ήταν για ποιο λόγο αποφάσισαν αυτοί οι άνθρωποι να κάνουν τους Κινέζους και τα στραβά μάτια και να μην τα βγάλουν προς τα έξω. Διότι δεν είναι καλοί άνθρωποι. Και ξέρετε για ποιο λόγο το λέω αυτό? Γιατί εγώ είμαι καλός άνθρωπος. Και ποιος είναι δυνατόν να ισχυριστείς τέτοιο πράγμα? Ότι είσαι καλός άνθρωπος, μα είσαι κακός. Κι όμως, γιατί αν αγαπούσαν τους συνανθρώπους τους, δεν θα τους ένοιαζε η αυτοεικόνα τους. Εμένα δεν με νοιάζει τι γνώμη έχουν για μένα κάποιοι, από τη στιγμή που έχω αποφασίσει να πάρω πάνω μου το τίμημα και να πω στον κόσμο την αλήθεια. Να τους κοιτάζω κατάματα και να τους λέω την αλήθεια. Οπότε δεν με ενοχλεί καθόλου προσωπικά. Αυτοί λοιπόν όλοι οι άνθρωποι, καθηγητές και θεολόγοι του παρελθόντος, αποφάσισαν αυτές τις πληροφορίες που τις έβλεπαν μπροστά στα μάτια τους να τις κρύψουν. Εγώ όχι. Λοιπόν, θα θυμόσαστε πως κάποια στιγμή είχα αναφέρει σε κάποια εκπομπή μου ότι τα Ευαγγέλια, σύμφωνα με κορυφαίους καθηγητές, είναι γρίφος και παζλ για την αριστοκρατία της Ρώμης. Με προσέχετε? Γρίφος και παζλ για την αριστοκρατία της Ρώμης και σε πολλά σημεία μάλιστα μέχρι και διακομόδηση των Εβραίων. Τα πιο σοβαρά σημεία θα τα λέω 2 φορές. Διακομόδηση των Εβραίων από την αριστοκρατία της Ρώμης, ενώ ήταν πίστη για τα φτωχά αμόρφωτα πλήθη, όπως ακριβώς εξακολουθεί να συμβαίνει και στη σημερινή μας εποχή. Αυτές οι δηλώσεις δεν γίνονται τυχαία. Έχουν υπόσταση. Στο μέλλον, γι' αυτό σας λέω να κάνετε εγγραφή, στο μέλλον
θα ξεσκεπάσω κάποια πράγματα τα οποία θα σας αφήσουν άφωνους, εννοώ παραδείγματα και παραλληλισμοί, ειδικά από τον Ιώσιπο. Αυτός ο Ιώσιπος, Ιώσιπε, πόσα δισεκατομμύρια μυαλά έχεις δηλητηριάσει? Ένα άτομο, μία πένα, έχει δηλητηριάσει δισεκατομμύρια άτομα. Δισεκατομμύρια. Και ακριβώς αυτό κάνουμε σήμερα. Ξεδηλητηριάζουμε, αποδηλητηριάζουμε ιστορικά με επιχειρήματα τους εγκεφάλους των σημερινών Ελλήνων. Γι' αυτό και επιμένω ότι οι φωτισμένοι οι Έλληνες, όσοι έχουν απομείνει στην Ελλάδα, στην Αυστραλία, στη Γερμανία, στον Καναδά, στην Αμερική και στην λοιπή Ευρώπη και οπουδήποτε κι αν βρίσκεστε, θα είναι στις δικές σας τις πλάτες και στους ώμους το να κοινοποιήσετε και να διαδώσετε αυτά που θα ακούσετε σήμερα. Αν δεν το κάνετε, είστε συνένοχοι. Αν δεν το κάνετε και αποσιωπήσετε όσα μάθετε σήμερα, είστε συνένοχοι. Συνένοχοι και δούλοι και υποκριτές ψευτονεοέλληνες. Αν πραγματικά θέλετε να λέγεστε Έλληνες, αυτά που θα ξεκινήσω να λέω σε λιγάκι θα πρέπει να τα συζητήσετε με τους πάντες, φίλους, συγγενείς, γνωστούς και φυσικά να τα κοινοποιήσετε. Πάμε λοιπόν, αφού έκανα αυτή την πολύ μεγάλη εισαγωγή, γιατί ήθελα να προετοιμάσω ψυχολογικά τον κόσμο που θα παρακολουθήσει αυτή την εκπομπή, πάμε σιγά σιγά να αρχίσουμε να μπαίνουμε στα ρηχά νερά και στη συνέχεια στα βαθιά. Πριν από λίγες ημέρες είπα σε μια εκπομπή ότι είναι πάρα πολύ ύποπτο, φιλίποπτο το γεγονός ότι ο χριστιανισμός δεν άρχισε να εξαπλώνεται ούτε σαν συγγράμματα, ούτε σαν θρησκεία από την Παλαιστίνη, την Ιουδαία και το Ισραήλ. Ούτε από την Ασία, ούτε καν από την Ανατολή. Είναι άκρος ύποπτο και πάρα πολύ παράξενο ότι η πρώτη της εστία, όλος τυχαίως, το έχουν συνδέσει με τον Πέτρο και τον Παύλο. Ψέματα είναι όλα αυτά. Αυτά θα τα καταρρύψω στο μέλλον. Πέτρος Παύλος. Έχω πάρα πολλά να πω για αυτούς τους δύο. Λοιπόν, πάρα πολλά. Ρώμη. Εκεί ξεκινάνε όλα. Από τη Ρώμη. Εκεί συνεχίζονται και μέχρι και σήμερα. Λίγο πιο δίπλα. Βατικανό. Ρώμη λοιπόν είναι η έδρα από όπου αρχίζει και ξεχύνεται ο χριστιανισμός σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της τότε γνωστής οικουμένης, με την φουλ και πλήρη υποστήριξη, προσέξτε με τι λέω, φουλ και πλήρη υποστήριξη της αυλής των Φλάβιων. Όταν αναφερόμαστε λοιπόν στους Φλάβιους, είναι κάποια συγκεκριμένα άτομα. Είναι ο Κλήμης, επίσης για αυτούν τη γούνα πάρα πολλά στο μέλλον, πάρα πολλά. Είναι ο Κλήμης, είναι η Δομητήλα, είναι ο Βεσπασιανός και είναι και ο Τίτος. Ονόματα τα οποία θα μας απασχολήσουν πάρα πολύ στο μέλλον. Πάρα πολύ. Γιατί τώρα αρχίζουμε και κάνουμε το γνήσιο και μεγάλο ξεσκέπασμα της Ρώμης. Αυτής λοιπόν της πόλης που οφείλεται για όσα κακά έχουν περάσει οι Έλληνες μέχρι και σήμερα και φυσικά για την αγωνία που έχουν φάει τόσοι πολλοί άνθρωποι και όσο ζούσαν και λίγο πριν πεθάνουν. Κόλαση δεν υπάρχει. Διαβόλια, σατανάδες δεν υπάρχουν. Άνθρωποι είναι σατανάδες και άνθρωποι σατανάδες έγραψαν τα Ευαγγέλια για να φοβήσουν τον κόσμο. Και μάλιστα αυτά τα άτομα έχουν και όνομα. Σήμερα θα πάθετε πάρα πολλά σοκ με αυτά που θα σας δείξω. Άνθρωποι τα γράψανε. Άνθρωποι πάρα πολύ, πώς να το θέσω, άνθρωποι με σκοπό να χειραγωγήσουν ολόκληρες μάζες και τα κατάφεραν. Για να συνεχίσω, είναι παράξενο ή δεν είναι ότι όλα ξεκίνησαν από τη Ρώμη? Είναι.
Είναι παράξενο ή δεν είναι ότι οι πρώτοι χριστιανοί είχαν την πλήρη υποστήριξη του αυτοκράτορα? Είναι. Είναι παράξενο ότι τον 1ο αιώνα, πάρα πολύ νωρίς, υπήρχε πάπας στη Ρώμη? Είναι. Και επίσκοποι επίσης. Όχι με τη σημερινή έννοια επίσκοποι. Τότε με την έννοια ενός νέου πολιτικού αξιώματος. Σχεδόν ταυτόχρονα και θεολογικό και πολιτικό. Είναι επίσης παράξενο ότι πουθενά άλλου δεν υπάρχουνε, παρά μόνο στη Ρώμη? Είναι. Πολύ καλά. Πάμε να ξεκινήσουμε με τον Ιώσυπο, για τον οποίον Ιώσυπο σας είχα κάνει μία αναφορά σε προηγούμενη μου εκπομπή και πάθανε πάρα πολύ φίλοι σοκ και ήθελαν να τους το δείξω αυτό με slideshow, δηλαδή με μία εικόνα, το πώς ακριβώς μας έχουν πει χοντρά ψέματα. Λοιπόν, για ποιο λόγο? Ιωσήφ είναι, τάχα μου, και ο μπαμπάς, πατέρας του Ιησού, και αυτός όμως ο οποίος είχε τον τάφο στη σπηλιά. Προσέξτε τι αρχίζω να σας λέω τώρα, γιατί σε λιγάκι θα μπούμε στα βαθιά. Ιωσήφ λοιπόν εξ Αριμαθέας, αυτός ο οποίος είχε τον τάφο, σωστά μέχρι εδώ, τον τάφο σπηλιά, Ιωσήφ και ο πατέρας, ο υποτιθέμενος γήινος πατέρας του Ιησού Χριστού. Όλα αυτά εννοείται άρχισαν να με βάζουν σε σκέψεις. Εδώ είπα κάτι δεν μου κολλάει καθόλου και κάτι δεν πάει καθόλου καλά. 2 Ιωσήφιδες, που παρεμπιπτόντος είναι και το όνομα του πατρός μου, του δικού μου. Λοιπόν, είναι δυνατόν, και εγώ Ιωάννης ακριβώς, είναι δυνατόν να υπάρχουν όλος τυχαίως στην αφήγηση περί του Ιησού Χριστού, ο οποίος ήταν δήθεν θεάνθρωπος, 2 Ιωσήφιδες? Πιστέψτε με, δεν είναι καθόλου μα καθόλου τυχαίο. Καθώς, βόμβα, ο πρώτος, προσέξτε τι σας λέω, ο πρώτος ιστορικός χαρακτήρας, το πρώτο ιστορικό πρόσωπο στο οποίο έχουν βασιστεί τα Ευαγγέλια για να μας δείξουν τον Ιησού Χριστό, είναι ο Ιώσυπος. Ο ίδιος λοιπόν ο Ιώσυπος, ο οποίος έχει γράψει ιστορία Ιουδαϊκού πολέμου προς Ρωμαίους και τις Ιουδαϊκές αρχαιολογίες. Ξέρω ότι ήδη μερικοί καθηγητές που θα δουν το βίντεο αυτό, και πολλοί φυσικά ιερείς, θα πάθουν πολλαπλά σοκ, είμαι σίγουρος, και ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι λέω την αλήθεια, γιατί έχουν διαβάσει. Αυτός λοιπόν είναι ο πρώτος στον οποίον έχουν βασιστεί τα Ευαγγέλια. Γιατί τα Ευαγγέλια, μαντέψτε, έχει βάλει και σε αυτά το χέρι του ο Ιώσυπος, και μάλιστα όσο δεν φαντάζεστε. Για ποιο λόγο είμαι 100.000% σίγουρος ότι ο Ιώσυπος ενεπλάκη στη συγγραφή και των Ευαγγελίων? Πρώτον, είχε πάρει το μέρος της Ρώμης. Ήταν Εβραίος στρατηγός και είχε πάρει και το μέρος της Ρώμης. Δεύτερον, ήταν Εβραίος αρχιερέας, που σημαίνει πως ήξερε πάρα πολύ καλά την Παλαιά Διαθήκη. Άρα μπορούσε να χρησιμοποιήσει όλες τις προφητείες για να παιχτεί το θείο δράμα έτσι όπως το ήθελε αυτός. Επίσης, ήταν το δεξί χέρι του στρατηγού Φλάβιου Τίτου από ένα σημείο και μετά. Ο πιο κοντινός του σύμβουλος. Επίσης, ο πατέρας του ονομαζότανε Ματθαίος. Ματθαίος είναι και ένας από τους δίθεν Ευαγγελιστές. Επίσης, όλος τυχαίως λοιπόν, Ματθαίος και 2 φορές Ιωσήφ εμφανίζονται ήδη στην Καινή Διαθήκη, και σε λιγάκι θα σας αποδείξω ότι αυτή η ιστορία της Ανάστασης μέσα στον τάφο και την σπηλιά είναι βασισμένη στον Ιώσυπο. Πριν προχωρήσω όμως, θα σας δείξω αυτό που μου είχατε ζητήσει πάρα πολλοί φίλοι του καναλιού,
το οποίο είναι αυτό εδώ το απλό, δείτε εδώ, Ιώσιπος ο γιος του Ματθαίου, Ιωσήφ εξ Αριμαθαίας και Τζόσεφους Μπαρ Ματίας. Φυσικά υπάρχει και ο Ιωσήφ, ο οποίος είναι ο γνωστός πατέρας του Ιησού, αλλά αυτός δεν μας αφορά. Μας αφορά όμως ο Ιώσιπος. Για ποιο λόγο? Αυτό που γράφει πάνω Ιώσιπος ο γιος του Ματθαίου, δείτε λίγο πιο κάτω, είναι ο Ιωσήφ εξ Αριμαθαίας και πιο κάτω Τζόσεφους Μπαρ Ματίας. Αν φύγει το B, εντάξει, ουσιαστικά γίνεται Αρματίας. Και κάπως έτσι, κάνοντας αυτήν την συνέρεση, αυτήν την απλή αφαίρεση του γράμματος Β ή αν θέλετε το B, μπόρεσε πανεύκολα ο δαιμονιώδης και πανέξυπνος Ιώσιπος να δημιουργήσει έναν χαρακτήρα για την Καινή Διαθήκη, τον Ιωσήφ εξ Αριμαθαίας, ο οποίος, όπως ξέρουμε, είναι φανταστικό πρόσωπο, είναι ο εαυτός του και δεν έχει υπάρξει ποτέ, γιατί δεν υπάρχει Αριμαθαία. Η λέξη Αριμαθαία είναι ουσιαστικά συνέρεση του Μπαρ Ματίας. Απίστευτο. Απίστευτο. Και εννοείται πως πάρα πολλοί χριστιανοί, όταν κάθονται και τα παρακολουθούν τα βίντεο μου, παθαίνουν πολλαπλά κεφαλικά, γιατί δεν μπορούν να τα χωνέψουν και να τα πιστέψουν όλα αυτά τα πράγματα. Όταν όμως τους λέω ότι δεν υπήρχε Αριμαθαία και δεν υπήρχε Ναζαρέτ, εκεί αρχίζουν και κορδώνονται και με πιστεύουν. Αυτός εδώ πέρα ο τύπος, ο θετικός, όντως έχει εντοπίσει κάποια πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά. Όμως, αν έχετε μυαλό, μπορούμε πολύ εύκολα να καταλάβουμε όλοι μας ότι αυτό που μας λέει ουσιαστικά ο Ιώσιπος, έχοντας βάλει έναν Ιωσήφ να τον αποκαθιλώνει από το Σταυρό και έναν Ιωσήφ ως πατέρα του, είναι ότι αυτός είναι ο πνευματικός του πατέρας του Ιησού. Ο πνευματικός του πατέρας και ο Ιησούς ότι είναι δημιούργημά του. Ουσιαστικά λοιπόν ο Ιώσιπος τι κάνει? Βάζει την υπογραφή του. Βάζει την υπογραφή του και λέει στο κοινό του, μάγκες μου προσέξτε καλά, φίλοι μου αριστοκράτες της Ρώμης, το κείμενο αυτό έχει γραφτεί από τον Ιώσιπο και όπως θα αποδείξω σε μελλοντικά μου βίντεο, να τα δείτε παιδιά και αγαπητοί μου τηλεθεατές, όπως θα αποδείξω σε μελλοντικά μου βίντεο, υπογραφή έχουν βάλει κι άλλοι άνθρωποι. Πάμε όμως τώρα να σας αποδείξω αυτό που σας λέω τόση ώρα, για να καταλάβετε πως ο θετικός όταν κάνει έρευνα, κάνει έρευνα. Δείτε λίγο. Λοιπόν, αν έχετε το βιβλίο του Ιώσιπου, άπαντα 3, Ιστορία Ιουδαϊκού πολέμου προς Ρωμαίους, βιβλία Β και Γ, θα ήθελα παρακαλώ πολύ να το ανοίξετε αυτή τη στιγμή, όσοι το έχετε. Όσοι δεν το έχετε, θα σας πρότεινα οπωσδήποτε να το αγοράσετε, καθώς αυτά που γράφει μέσα ο Ιώσιπος είναι κοσμοϊστορικά, απλά κάποιοι κάνουν τους Κινέζους και κάνουν πως δεν υπάρχουν ή επιλέγουν να πιστέψουν πως δεν υπάρχουν, ενώ είναι μπροστά στα μάτια τους. Είναι αυτό το κείμενο και ένα ακόμα κειμενάκι το οποίο θα σας διαβάσω σε λίγο. Έβαλα επίτηδες το αρχαίο κείμενο για να μην με σνομπάρουν διάφοροι τύποι και αρχίσουν να λένε ότι ο θετικός τα βγάζει όλα από το μυαλό του. Σε αυτό λοιπόν το αρχαίο κείμενο του Ιώσιπου που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας, εγώ θα σας μεταφράσω, θα σας διαβάσω βασικά την μετάφραση και όταν θα έχω τελειώσει θα είστε όλοι πεπισμένοι 100% πως το φανταστικό πρόσωπο Ιησούς Χριστός καταρχάς βασίστηκε στο πραγματικό ιστορικό πρόσωπο που λέγεται Ιώσιπος γιος
του Ματιάχου ή του Ματθαίου. Ακούστε, δώστε προσοχή, όπως είπα και πριν, κοινοποιήστε ελεύθερα, κάντε like για να μπορέσουν να δουν το βίντεο πιο πολλοί άνθρωποι. Ξεκινάμε. Βρισκόμαστε στο βιβλίο Γ και είμαστε στο 8ο κεφάλαιο. Κρατηθείτε με αυτό που θα σας διαβάσω. Οι Ρωμαίοι άρχισαν τότε να αναζητούν τον Ιώσυπο. Θυμίζω για όσους δεν ξέρετε πως στο εδάφιο που διαβάζω τώρα οι Ρωμαίοι έχουν αντίπαλο και εχθρό τον Ιώσυπο ακόμα. Είναι η στιγμή που δεν έχει πάει ακόμα με το μέρος της Ρώμης και μάχεται ακόμα στο πλευρό των Ιουδαίων. Είμαστε ok? Λοιπόν, οι Ρωμαίοι άρχισαν τότε να αναζητούν τον Ιώσυπο τόσο για να ικανοποιήσουν την οργή τους, όσο και τη μεγάλη επιθυμία του στρατηγού τους, ο οποίος θεωρούσε ότι η τύχη του πολέμου εξαρτιόταν κατά πολύ από τη σύλληψή του. Γιατί ήταν κορυφαίος στρατηγός. Ο Ιώσυπος, ο οποίος είχε οργανώσει σε τέλειο βαθμό τις άμυνες των Ιουδαίων κόντρα στην Ρώμη μέχρι και εκείνη τη στιγμή. Ερευνούσαν για τον λόγο αυτό προσεκτικά τα πτώματα και όσους είχαν κρυφτεί. Ο Ιώσυπος όμως, θυμίζουμε πως ο Ιώσυπος, άλλη μια απόδειξη ότι αυτός έγραψε τα Ευαγγέλια, ο Ιώσυπος πάντα αναφέρεται στον εαυτό του σε τρίτο πρόσωπο, σαν να μην είναι δηλαδή αυτός. Και όπως καταλαβαίνετε, το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και στα Ευαγγέλια. Ο Ματθαίος αναφέρεται πολλές φορές στον εαυτό του επίσης σε τρίτο πρόσωπο. Φυσικά πολλοί scholars, καθηγητές, έχουν πει πως έτσι έγραφαν εκείνη την περίοδο. Λάθος. Έτσι έγραφε ο Ιώσυπος και έτσι αποδεικνύεται ότι ουσιαστικά αναφέρεται στον εαυτό του. Πάμε όμως να συνεχίσουμε. Έβαλα μια μικρή παρένθεση για να σας δώσω ακόμα μια απόδειξη ότι είναι ο Ιώσυπος το πρώτο πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Ο Ιώσυπος όμως, όταν η πόλη πλέον έπεφτε, και ακούστε λίγο, δώστε προσοχή, με τη βοήθεια της Θείας Πρόνοιας. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό? Ποια είναι η Θεία Πρόνοια που τον βοήθησε? Και σε ποια Θεία Πρόνοια αναφέρεται? Αναφέρεται στην Θεία Πρόνοια του μετέπειτα χριστιανισμού ή στη Θεία Πρόνοια των θεών του Ολύμπου? Κατάφερε να διαφύγει κατά μεσής του εχθρού. Κατά μεσής του εχθρού επίσης μπόρεσε να διαφύγει και ο Ιησούς Χριστός όταν σε κάποια φάση κόντεψαν να τον λιτζάρουνε οι Ιουδαίοι σε ένα όρος. Επαναλαμβάνω, αυτή η γνώριμη φράση κατάφερε να διαφύγει ο Ιώσυπος κατά μεσής του εχθρού. Ακριβώς την ίδια φράση θα την βρείτε στην Καινή Διαθήκη και θα κάνω ξεχωριστή εκπομπή για αυτές τις δύο φράσεις για να καταλάβετε ότι μιλάμε για την ίδια πένα. Λοιπόν, κατάφερε λοιπόν να διαφύγει κατά μεσής του εχθρού και να κρυφτεί σε έναν βαθύ λάκκο που έβγαζε από τη μία πλευρά σε μία μεγάλη σπηλιά, αρχίζουμε και μπαίνουμε στα βαθιά, η οποία δεν φαινόταν σε αυτούς που ήταν από πάνω. Εκεί βρήκε κρυμμένους άλλους, πόσους λέτε? Σημαδιακός αριθμός, 40 εξέχοντες άνδρες με εφόδια αρκετά για να περάσουν λίγες ημέρες. Κατά τη διάρκεια της ημέρας παρέμεινε κρυμμένος, καθώς ο εχθρός βρισκόταν σε κάθε γωνιά της πόλης. Τη νύχτα όμως βγήκε να αναζητήσει τρόπο να διαφύγει χωρίς να γίνει αντιληπτός από τους φρουρούς.
Αλλά βλέποντας πως υπήρχαν παντού φρουροί που τον αναζητούσαν και ότι δεν μπορούσε να διαφύγει χωρίς να γίνει αντιληπτός, κατέβηκε πάλι στη σπηλιά. Και τώρα ερχόμαστε στο σημείο όπου πλέον θα έχουμε την πλήρη απόδειξη ότι ο Ιώσιππος σκαρφίστηκε την ιδέα της Ανάστασης από την ίδια του τη ζωή. Είστε έτοιμοι? Πάμε. Κρυβόταν επί 2 ημέρες. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Παρασκευή, Σάββατο, Ιησούς Χριστός. Την τρίτη ημέρα, Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Μία γυναίκα, και η Μαρία η Μαγδαληνή πήγε στον τάφο και τον βρήκε. Την τρίτη ημέρα, μία γυναίκα που είχε συλληφθεί, δεν μας αναφέρει όμως το όνομά της. Μήπως ήταν όντως η Μαρία από τα Μάγδαλα, η Μαρία από το φρούριο που λέμε? Τρομερό. Μία γυναίκα λοιπόν που είχε συλληφθεί τον πρόδωσε και ο Βεσπασιανός έστειλε αμέσως 2 χιλίαρχους, τον Παυλίνο και τον Γαλλικανό, με διαταγές να μην πειράξουν τον Ιώσιππο και να του ζητήσουν να βγει έξω. Για ποιο λόγο? Επειδή ο Ιώσιππος με τις μάχες που είχε δώσει τις προηγούμενες φορές είχε καταφέρει και είχε κερδίσει τον σεβασμό του Βεσπασιανού. Λοιπόν, ξέρω ότι πάρα πολλοί από εσάς που με ακολουθείτε εδώ και πάρα πολύ καιρό θα έχετε, φαντάζομαι, καταλάβει και εμπεδώσει ότι τα Ευαγγέλια είναι ένα ωραίο, πάρα πολύ ωραίο, φανταστικό, αφηγηματικό παραμυθάκι, το οποίο θα αποδείξω και σήμερα αλλά και στη συνέχεια σε άλλες μου εκπομπές ότι αυτός ο Ιώσιππος το έχει σκαρφιστεί ουσιαστικά από την ίδια του τη ζωή. Θα το ξαναδιαβάσω το εδάφιο αυτό για να μπορέσετε να το καταλάβετε περισσότερο και θα σας βάλω φυσικά, αυτή είναι η πρώτη η σελίδα και αυτή εδώ είναι η δεύτερη η σελίδα, για να μην, όπως είπα και πριν, για να μην λέει ο κόσμος ότι ο θετικός δεν βάζει τις πηγές του ή δεν φανερώνει στο κοινό που παρακολουθεί την θετική ντοπαμίνη αυτά τα οποία πρέπει να διαβάσουν. Όπως βλέπετε, τέρμα πάνω γράφει και το όνομα του, Ιώσιππος. Είναι ακριβώς εκείνο το σημείο όπου λέει 2 μεν ουν ημέρες διαλανθάνει, τη δε τρίτη γυναικός αλούσις τον άμα αυτής μηνύεται και ο Εσπασιανός αυτήκα μετά σπουδής πέμπει 2 χιλιάρχους Παυλίνων και Γαλλικανών, δεξιάστε το Ιωσίππο δούνε και λεύσας και προτρεψομένους ανελθύν. Την κρυβόταν επί 2 ημέρες, αυτό που λέγαμε και πριν με την Ανάσταση, θάνατος Ιησού Χριστού Παρασκευή Σάββατο. Την τρίτη ημέρα, Κυριακή, μια γυναίκα που είχε συλληφθεί τον πρόδωσε. Είναι εντυπωσιακό ότι ο Ιώσιππος, ενώ αναφέρει πάντα όλα σχεδόν τα ονόματα που θα έπρεπε να γνωρίζουμε για την αφήγηση που κάνει, στην προκειμένη περίπτωση με το όνομα της γυναίκας είναι φιδωλός και δεν το παρουσιάζει. Μήπως γιατί τη λέγανε Μίριαμ, Μαρία? Ερωτηματικό. Την τρίτη ημέρα λοιπόν η γυναίκα που είχε συλληφθεί τον πρόδωσε και ο Βεσπασιανός έστειλε αμέσως 2 χιλιάρχους τον Παυλίνο και τον Γαλλικανό με διαταγές να μην πειράξουν τον Ιώσιππο και να του ζητήσουν να βγει έξω. Αυτή είναι μια πρώτη απόδειξη και όχι φυσικά τελευταία, έχω πάρα πολλές ακόμα να σας πω, ότι ο Ιώσιππος είναι ένα από τα γνήσια ιστορικά πρόσωπα πάνω στα οποία πάτησε ο ίδιος και ο Βεσπασιανός και ο Τίτος και η αυλή της Ρώμης για να δημιουργήσουν το ψεύτικο παραμύθι του χριστιανισμού και τον ψεύτικο φανταστικό χαρακτήρα του Ιησού Χριστού, τον οποίον μετά τον παρουσίασαν μέχρι και ως θνήσκοντα Θεό κατά αντιγραφή
των αρχαίων ελληνικών και μεσοποταμιακών και αιγυπτιακών μυστηρίων, αντιγράφοντας και Άδωνη και Δία και Απόλλωνα και Διόνυσο. Τρομερό! Προσέξτε όμως, εδώ μιλάμε για αντιγραφές θεών. Στο σημερινό μου το βίντεο μιλάω για αντιγραφές υπαρκτών ιστορικών προσώπων. Άρα, ο πρώτος είναι ο Ιώσιππος. Οι άλλοι δύο ποιοι είναι? Θα τα μάθετε όλα στη συνέχεια. Να υπενθυμίσω, αφού βγάλω και αυτήν την εικόνα, να υπενθυμίσω φυσικά όσοι έχετε συνδεθεί ταύτην να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και like στο βίντεο αυτό και φυσικά να κοινοποιήσετε ελεύθερα αυτήν την εκπομπή για να μπορέσουν να την μάθουν και να την δουν περισσότεροι άνθρωποι και ιδίως οι χριστιανοί που τόσο πολύ διψάνε, έτσι μας λένε, τάχα μου, για την αλήθεια. Αν λοιπόν αγαπητοί μου χριστιανοί διψάτε για την αλήθεια, να καθίσετε, να διαβάσετε ή να δείτε τις εκπομπές μου ολόκληρες. Συνεχίζω όμως με την επιχειρηματολογία της σημερινής εκπομπής, η οποία θα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Σας προτρέπω να την δείτε ολόκληρη, καθώς αυτά που θα σας πω κάποια τα έχετε ακούσει, κάποια άλλα όχι και θα μείνετε άφωνοι. Συνεχίζω. Η Παλαιά Διαθήκη και οι προφήτες, γράφω, του Ισραήλ ακολουθούσαν την μυστική λατρεία του ιερού μανιταριού Αμανίτα Μουσκάρια, το οποίο το χρησιμοποιούσαν οι Εβραίοι για να βλέπουν οράματα ή και το μέλλον, αλλά και ως φυσικό τονωτικό διαγερτικό πριν τις μεγάλες μάχες, όπως έκαναν και οι ζηλωτές. Οπότε έπρεπε να φύγει η λατρεία του ιερού μανιταριού και να αντικατασταθεί από κάτι άλλο. Όπως έκαναν λοιπόν οι αρχαίοι Θράκες ακόλουθοι του Διόνυσου, αλλά και οι Μενάδες. Πληροφορίες από τον Ρόμπερτ Γκρέιβς σχετικά με την μυθολογία των αρχαίων Ελλήνων, γιατί κάποιοι μου έχετε ζητήσει όποτε μπορώ να σας δίνω και τις πηγές μου. Αυτή λοιπόν είναι η πηγή μου αναφορικά με το μανιτάρι Αμανίτα Μουσκάρια που το παίρνανε πάρα πολλοί αρχαίοι μαχητές και συνεχίζουμε, αλλά και οι μοιημένοι στα Λευσίνια μυστήρια. Η Νέα Καινή Διαθήκη αντικατέστησε με τον Ιησού Χριστό. Προσέξτε. Αντικατέστησε με τον Ιησού Χριστό, το φανταστικό αυτό πρόσωπο, την πανάρχια λατρεία του ιερού μανιταριού, αποκόβοντας τις μάζες από την Αμανίτα Μουσκάρια και αντικαθιστώντας αυτήν με ένα μήνυμα περί ειρήνης, παγκόσμιας ειρήνης αν θέλετε, το οποίο όμως μήνυμα ειρήνης ήταν καθαρά φιλορωμαϊκό και υποκινούμενο από την Ρώμη. Πλέον θα ήταν διαθέσιμο το μανιτάρι αυτό μόνο για τους αριστοκράτες, τους ιερείς και την αυλή του αυτοκράτορα, οι οποίοι σε μια άνευ προηγουμένου με κεφαλαία επίδειξη δύναμης και αλαζονίας απεικόνιζαν τον Χριστό σε διάφορες εκκλησίες και μοναστήρια να περιβάλλεται από το ιερό μανιτάρι. Στο μέλλον, κάντε εγγραφή σήμερα, θα σας δείξω και φωτογραφίες από όλα αυτά τα μοναστήρια όπου υπάρχουν δεκάδες εκατοντάδες εικόνες που απεικονίζουν τον Ιησού Χριστό συμβολικά ως συνέχεια του ιερού μανιταριού. Αντιγράφοντας λοιπόν και διαστρεβλώνοντας τους γνήσιους μύστες και τα μυστήρια των αρχαίων λαών της Ελλάδας, της Αιγύπτου και της Μεσοποταμίας. Και φυσικά το μεγάλο τους πρόβλημα των Ρωμαίων ήταν ότι οι μαχητές οι οποίοι τρώγανε το μανιτάρι αυτό γίνονταν ουσιαστικά θηρία. Την ώρα λοιπόν της μάχης δεν ένιωθαν τίποτα και έπρεπε και σε αυτό το κομμάτι οι Εβραίοι και όλοι οι λαοί να υποφέρουν
να ξεχάσουν το μανιτάρι και στο μέλλον να το γεύονται μόνο οι Ρωμαίοι. Και συνεχίζουμε. Ο Ρωμαϊκός Χριστιανισμός και η Ρωμαϊκή Pax Romana ήταν η πρώτη παγκοσμιοποίηση με σκοπό τον απόλυτο έλεγχο του μυαλού και της συνείδησης των υπηκόων της μέσω του εξευτελισμού και την πάυση κάθε διανόησης, κριτικής, λογικής και αναλυτικής σκέψεως που μας είχε μάθει ο παππούς μας ο Αριστοτέλης. Μην ξεχνάτε πως ακόμα και το όνομα του Ευαγγελιστή Ματθαίου είναι απλά το όνομα του πατρός του Ιώσιπου, όπως σας απέδειξα και όπως σας ανέφερα προηγουμένως. Όπως και το όνομα όμως του Ιωάννη είναι το όνομα του ερημίτη Εσέου Ιωάννη του Βαπτιστή, που κακώς τον λένε έτσι, από τον οποίον έκλεψε, αντέγραψε και εμπνεύστηκε ο Ιώσιπος τις εσαϊκές παραβολές του φανταστικού προσώπου του Ιησού Χριστού, και φυσικά από τους Εσέους πήρε ο Ιώσιπος όλες τις λειτουργίες του χριστιανισμού όσον αφορά την κοινοκτημοσύνη και το κοινόβιο. Πάμε παρακάτω. Αλλά αυτός ο Ιωάννης, προσέξτε τώρα, ο βαπτιστής δεν είναι ο μόνος, καθώς Ιωάννης ονομαζόταν και ένας από τους πιο φανατικούς ζηλωτές κατά τη διάρκεια της αλώσεως της Ιερουσαλήμ, στον οποίον κάνει επίσης πολλαπλές αναφορές ο Ιώσιπος. Ποιος λοιπόν από τους δύο πιστεύετε εσείς είναι ο Ευαγγελιστής Ιωάννης? Κανένας από τους δύο δεν είναι. Δεν είναι ούτε ο Ιωάννης ο Ζηλωτής, ούτε ο Ιωάννης ο Βαπτιστής. Όμως είμαι πλέον πάρα πολύ σίγουρος ότι το όνομα Ιωάννης ο Ευαγγελιστής το έδωσε πάλι ο ίδιος ο Ιώσιπος. Προσέξτε, πάλι ο ίδιος ο Ιώσιπος, μάλλον για να τιμήσει τον Ιωάννη τον Βαπτιστή. Και κάπως έτσι συμπληρώνονται τα δύο ονόματα των Ευαγγελιστών. Οι άλλοι δύο απομένουν δύο Ευαγγελιστές, ο Λουκάς και ο Μάρκος. Αν τους ψάξουμε έτσι, δεν πρόκειται να βρούμε απολύτως τίποτα ως Μάρκο και ως Λουκά. Αν όμως τους ψάξουμε με τα ρωμαϊκά τους αντίστοιχα, ήτι, δηλαδή Μάρκους και Λούσιους, τότε όλο και κάτι θα βρούμε, διότι αυτά είναι ονόματα κορυφαίων συγκλητικών φίλων των Φλάβιων, που αναφέρονται από τον Ιώσιπο όχι στον πόλεμο των Ιουδαίων με τους Ρωμαίους, αλλά στο άλλο του το βιβλίο, Ιουδαϊκές Αρχαιότητες. Αρχίζει λοιπόν το παζλ του χριστιανισμού με αυτά τα ονόματα και αυτές τις φιγούρες και αυτές τις παρουσίες που δεν μπορούσαμε τόσα χρόνια να καταλάβουμε ποιοι είναι. Σιγά σιγά ο θετικός σας βοηθάει όλους να τα βάλετε τα πράγματα στη θέση τους, καθώς δεν ήταν κάποιοι αόρατοι βοηθοί του Θεού, ούτε κάποιοι αόρατοι άγγελοι αυτοί που έγραψαν τα Ευαγγέλια. Αυτοί που έγραψαν τα Ευαγγέλια έχουν όνομα, είχαν υπόσταση και κατά 99% είναι ο Ιώσιπος, κατά διαταγή κάποιου Ρωμαίου αυτοκράτορα, μαζί με κάποιους, θα δείτε στο μέλλον ποιοι είναι οι άλλοι, θα το αποδείξουμε και αυτό, μαζί με κάποιους Εβραίους που κρύβονταν από πίσω. Όλα στο μέλλον. Εσείς απλά κάντε εγγραφή και σας υπόσχομαι θα το δείτε και αυτό. Ποιοι ήτανε, ακριβώς ποιοι ήταν κιόλας. Ξέρουμε μέχρι και τα ονόματά τους. Και χωρίς να έχουμε κάποιον τόνο αντιεβραϊσμού, ίσα ίσα. Λοιπόν, μάλιστα κάποιοι ανήκαν στις οικογένειες των πίσω.
δηλαδή στους Πίσωνες. Είναι η γνωστή συνωμοτική οικογένεια, ενώ άλλοι ανήκανε στους Φλάβιους. Εντάξει, για να τελειώσουμε με τους Ευαγγελιστές, γιατί έχουμε να προχωρήσουμε σήμερα. Έχουμε καλύψει 45 λεπτά. Την εκπομπή μέχρι στιγμής την έχουν παρακολουθήσει 1453, όλος τυχαίως. Αυτός είναι ο αριθμός που μου δίνει αυτή τη στιγμή τώρα το YouTube. Και έχουμε να συνεχίσουμε να αποκαλύψουμε τα άλλα δύο πρόσωπα στα οποία έχει βασιστεί το φανταστικό πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Υπάρχουν λοιπόν άλλοι δύο άνθρωποι, άλλοι δύο ιστορικά πρόσωπα στα οποία έχει βασιστεί ο χριστιανισμός. Ποιοι είναι αυτοί? Λοιπόν, θα τα πούμε σε λιγάκι. Κάντε λίγη υπομονή. Συνεχίζω εγώ όμως με την αφήγηση. Το πρόσωπο άρα του Χριστού είναι ένα μοσαϊκό. Δεν έχει υπάρξει. Είναι μια σύνθεση από πολλά και διαφορετικά ιστορικά πρόσωπα. Γι' αυτό και δεν υπάρχει, ακολουθήστε με, ούτε μία απεικόνιση του ίδιου του προσώπου του Χριστού σε τοιχογραφία, σε δάπεδο, σε άγαλμα ή σε οποιαδήποτε άλλη μορφή απεικόνισης μέχρι και τον 4ο έως τον 6ο αιώνα, γιατί πολύ απλά ήταν ένα φανταστικό πρόσωπο και από ένα σημείο και μετά του έδιναν οποιαδήποτε μορφή τους κατέβαινε στο μυαλό. Απόδειξη γι' αυτό είναι ότι στην αρχή ο Ιησούς εμφανίζεται ως ένας νέος, ως ένας πιτσιρικάς. Είναι απίστευτο ότι στην αρχή, αν τον δείτε τον Ιησού, πρώτος, δεύτερος, τρίτος, καλά, πρώτος δεν υπάρχει τίποτα, δεύτερος, τρίτος, τέταρτος, υπάρχουν μόνο μερικές απεικονίσεις όπου είναι νεανίας, όπου είναι πιτσιρικάς. Γιατί? Και αυτό θα σας το πω στο μέλλον, όχι σήμερα. Ξανθός λοιπόν στη Δύση, μαύρος στην Αφρική και ειδικά στην Αιθιοπία, μελαχρινός, σοβαρός και μελαγχολικός στη Μεσόγειο, ειδικά στην Ελλάδα και στη Μικρά Ασία, μετά τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν. Αν δεν είναι αυτά σήμερα αποδείξεις περί της ανυπαρξίας του Ιησού Χριστού και ότι ήταν φανταστικό πρόσωπο, δεν μπορώ να ξέρω τι άλλο πρέπει να πω στο κοινό της Ελλάδας για να μπορέσει να πιστέψει πως μιλάμε για έναν φανταστικό χαρακτήρα. Μέχρι και τον 6ο αιώνα δεν υπάρχει αυτή η γνωστή απεικόνιση της φιγούρας που έχουμε σήμερα στο μυαλό μας. Ουσιαστικά για εκείνους τους ανθρώπους όπως εμείς τον φανταζόμαστε σήμερα δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε. Ήταν ξεκάθαρα πάνω στον κάθε πιστό να τον φανταστεί στο μυαλό του και να τον απεικονίσει όπως αυτός ήθελε. Συνεχίζουμε. Σε ποιο δεύτερο πρόσωπο όμως βασίστηκε το μοσαϊκό του Χριστού? Το πρώτο πρόσωπο λοιπόν, όπως ανέφερα και πριν, είναι σίγουρα 100% ο Ιώσιπος. Φαίνεται ξεκάθαρα στην γνωστή αφήγηση με την εξαφάνιση που ανέφερα πιο πριν του Ιώσιπου για 3 ημέρες μια σπηλιά, γιατί η σπηλιά ήταν και ο δίθεν τάφος του Ιησού που είχε μαντέψτε, το έλεγα και πριν, μαντέψτε, τον είχε ο Ιωσήφ από την Αριμαθαία. Εντάξει, κλείνουμε με τον Ιώσιπο, κλείνουμε με τον Ιωσήφ από την Αριμαθαία και προχωράμε την επιχειρηματολογία μας να συνεχίσουμε να αποδεικνύουμε πράγματα για τον Ιησού. Εξάλλου, πολύ βολικό, μέσα στο όνομα του Ιώσιπου, και σας υπόσχομαι να το αναφέρω αυτό σε επόμενο βίντεο με slide, στα ρωμαϊκά Τζόσεφους βρίσκουμε με αναγραμματισμό και αφαίρεση των περιττών γραμμάτων όμικρον π και h,
και το δεύτερο σίγμα που περιτεύει, το ίδιο το όνομα του Ιησού, Jesus, Χεσούς. Απίστευτο. Στο ίδιο το όνομα του Ιώσιπου, που είναι Τζόσεφους στα λατινικά, θα σας το δείξω σε επόμενη εκπομπή, είναι τόσο εύκολο, υπάρχει με αναγραμματισμό το ίδιο το όνομα του Ιησού Χριστού. Όσοι θέλετε μπορείτε φυσικά να κοινοποιήσετε ελεύθερα και αυτό το σημείο της εκπομπής, καθώς νομίζω ότι θα ανοίξει τα μάτια σε πάρα πολύ κόσμο. Συνεχίζουμε όμως με το δεύτερο πρόσωπο του χριστιανισμού. Ποιο ήταν το δεύτερο ιστορικό πρόσωπο, υπαρκτό δηλαδή, υπαρκτό, πάνω στο οποίο πάτησαν ουσιαστικά οι Ευαγγελιστές της Ρώμης για να δημιουργήσουν τον φανταστικό Ιησού. Πάμε. Το δεύτερο ιστορικό πρόσωπο πάνω στο οποίο βασίστηκε το φανταστικό πρόσωπο του Ιησού είναι ο Λάζαρος. Είναι ο γνωστός Ελεάζαρ. Και αν παθαίνετε εγκεφαλικά, μην τα παθαίνετε, τα πάθα και εγώ πριν από σας. Ο Ελεάζαρ λοιπόν είναι ο γνωστός ζηλωτής Ελεάζαρ ή αλλιώς ελληνιστή Λάζαρος, τον οποίο αποκαθήλωσε ο Ιώσιπος. Το ανέφερα και σε προηγούμενη μου εκπομπή. Δεν την έχει δει πάρα πολλοί κόσμος εκείνη την εκπομπή, αλλά όσοι την είδαν έπαθαν το σοκ της ζωής τους. Το ήξερα θα γίνει. Αυτόν λοιπόν τον αποκαθήλωσε ο Ιώσιπος ζωντανό από τον Σταυρό, τα αναφέρει ο ίδιος ο Ιώσιπος, οι οποίοι όμως δεν κατάφεραν, ανάμεσα σε άλλους δύο ζηλωτές, αυτός λοιπόν ο Ελεάζαρος, ο οποίος βρισκόταν ανάμεσα σε άλλους δύο ζήλωτες, οι οποίοι όμως δεν τα κατάφεραν και απεβίωσαν. Όλος τυχαίως στην Καινή Διαθήκη εμφανίζεται ο Ιησούς να ανασταίνει κάποιον Ελεάζαρ, κάποιον Λάζαρο, και όλος τυχαίως, πώς μπορεί να συμβαίνει αυτό κάθε φορά, ο Ιησούς σταυρώνεται, μαντέψτε, ανάμεσα σε δύο ληστές, όμως υπάρχει μία μεγάλη ένσταση για αυτήν την πολύ όμορφη αφηγησούλα. Ποια είναι αυτή η ένσταση? Οι Ρωμαίοι πρώτον και αφενός σταύρωναν μόνο επαναστάτες και απλούς ληστές του ποινικού κώδικα δεν τους σταύρωναν. Όπως δεν σταύρωναν και lunatics, τρελούς, οι οποίοι έλεγαν πως είναι οι Μεσσίες, διότι τέτοιοι είχαν υπάρξει εκατοντάδες τρελοί και οι Ρωμαίοι δεν τους σταύρωναν. Και αφετέρου δεύτερον σταύρωναν μαζικά, με κεφαλαία, μαζικά, μόνο σε περίοδο πολέμου, ενώ σε περίοδο ειρήνης, όπως δήθεν το 33 μετά Χριστόν, δεν επιτρεπόταν πάνω από μία σταύρωση την ημέρα. Όλα αυτά για όσους ξέρουν ιστορία. Και ποτέ δεν σταύρωναν οι Ρωμαίοι σε περίοδο θρησκευτικών εορτών για να μην προκαλούνται ταραχές και στάσεις κατά του Καίσαρα και της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και εννοείται κατά του ίδιου του Αυτοκράτορα και της Ρώμης. Το έχουμε αυτό το σημείο. Αυτό εδώ το σημείο το έχουμε. Είναι το σημείο για μένα κλειδί. Όποιος καταφέρει και καταλάβει αυτό το πράγμα, αυτή την αφήγηση, έχει καταφέρει να πιάσει
όλον το παλμό της λεγόμενης Καινής Διαθήκης. Γιατί? Γιατί, σας το έχω πει και σε προηγούμενη μου εκπομπή, πήραν τα γεγονότα του 66-70, όπου υπάρχουν, βλέπετε στην φωτογραφία εδώ πάνω, τους 3 σταυρούς. Ωραία. Θέλω να κάνετε το εξής. Νοητικά μεταφερόμαστε αρχικά στο 33 μετά Χριστόν. Είναι η περίοδος και η εποχή όπου μας λένε τάχα μου οι Ευαγγελιστές ότι ο Ιησούς σταυρώνεται ανάμεσα σε 2 λίστες. Το θυμάστε το εδάφιο αυτό? Πολύ ωραία. Λοιπόν, το 33 μετά Χριστόν, αυτή η εικόνα είναι ψεύτικη. Δεν υπάρχει. Δεν υφίσταται, αγαπητέ μου τηλεθεατή. Είναι μία μούφα. Είναι ένα ψέμα. Γιατί? Το 33 μετά Χριστόν, πόσο μάλλον πριν το Πάσχα που μας λένε ή στη διάρκεια του Πάσχα, είναι τρομερό αυτό, ανάλογα ποιον θα πιστέψεις, τον Ιωάννη ή τους υπόλοιπους. Μπέρδεμα. Λοιπόν, ειδικά την περίοδο του Πάσχα δεν υπήρχε περίπτωση ούτε ο Πόντιος Πιλάτος, ούτε ο Καϊάφας, ούτε οι αρχιερείς, ούτε οι Φαρισαίοι να προβούν στη σταύρωση του Χριστού, πόσο μάλλον σε τριπλή σταύρωση. Δεν υπήρχε περίπτωση. Γιατί? Αυτοί οι άνθρωποι δεν είχαν ανθρώπους, δεν είχαν αγαπημένους, δεν είχαν συγγενείς, δεν είχαν φίλους. Θα γινόταν κατευθείαν εμπόλεμη ζώνη η Ιερουσαλήμ. Ποιο είναι, πιστεύετε, όμως το μεγαλύτερο πρόβλημα? Ξέρετε? Ξέρω εγώ. Για ποιο λόγο αυτή η εικόνα με το 33 μετά Χριστόν, προσέξτε, και 3 σταυροθέντες. Για ποιο λόγο αυτή η εικόνα είναι θολή, ουτοπική και πάρα πολύ ύποπτη? Ξέρετε? Γιατί την εποχή που αναφέρεται αυτό το πράγμα για τον Χριστό, δηλαδή για την γιορτή του Πάσχα, υπήρχε τόση κοσμοσυρωή στα Ιεροσόλυμα που κάποιοι σχολιαστές και κάποιοι καθηγητές πανεπιστημίων της Αμερικής κάνουν λόγο για συρωή από 300 έως 500.000 Εβραίων στα Ιεροσόλυμα. Τον αριθμό αυτόν μπορείτε να τον εκλάβετε, να τον καταλάβετε. Μπορείτε να νιώσετε στην Ιερουσαλήμ εκείνης της περίοδου πώς μεταφράζεται αυτός ο αριθμός ακριβώς σε πολεμική μηχανή. Αν υπήρχαν 300, εγώ σας λέω 300, 400, 500 χιλιάδες μόνο προσκυνητές οι οποίοι πήγαιναν στον μεγάλο ναό του Σολομώντος για να κάνουν τα δικά τους, τις δικές τους γιορτές οι Εβραίοι, ό,τι έκαναν, υπήρχε, φαντάζεστε, ποτέ περίπτωση να σταυρώσουν τρεις οι Ρωμαίοι, 3, και να τους χαζεύουν, να τους βλέπουν εξαψήφια νούμερα, και πόσο μάλλον που μας λένε ότι περπάτησε και όλο το δρόμο για τον Γολγοθά. Άλλο και αυτό, φανταστικό κι αυτό, αλλά ας το πιστέψουμε, τους κάνουμε τη χάρη. Και χιλιάδες κόσμος που τον είχε ασπαστεί, τον είχε ακολουθήσει, υποτίθεται,
δεν ξεσηκώθηκε να κάνει επανάσταση εναντίον της Ρώμης? Όχι. Όχι αγαπητέ μου τηλεθεατή, όχι αγαπητέ μου συνέλληνα, όχι αγαπητέ μου χριστιανέ. Σε έχουν πει ψέματα. Ξεκάθαρα. Αν μας έχει διδάξει η λογική του πατέρα μας και παππού μας Αριστοτέλη ένα πράγμα, είναι ότι πρέπει να βάζουμε κάτω τα γεγονότα και να τα αναλύουμε. Δεν υπάρχει λοιπόν καμία περίπτωση ούτε στο δισεκατομμύριο να σταύρωναν οι Ρωμαίοι 3 άτομα, εκ των οποίων το ένα δήλωνε Μεσσίας, πολιτικός άρχοντας, Θεός επί γης, με χιλιάδες ακόλουθους εκείνη την εποχή, χωρίς αυτοί οι άνθρωποι να μην ξεσηκωθούν στη συνέχεια και να κάνουν επανάσταση κατά της Ρώμης. Η εικόνα αυτή είναι ένα ψευτοδημιούργημα του Ιώσιπου και της Ρώμης. Τελεία και παύλα. Φεύγουμε λοιπόν από το 33, δεν έχουν συμβεί ποτέ αυτά όλα τα πράγματα. Τα βγάζετε όλα από το μυαλό σας, όπως είναι. Τα πετάτε στον κουβά και μεταφέρεστε στο 66-70. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Εδώ πλέον μιλάμε για μαζικές σταυρώσεις. Εδώ πλέον μιλάμε για μαζικές εκτελέσεις. Εδώ πλέον μιλάμε για εμπόλεμη ζώνη στα Ιεροσόλυμα, για θύματα της τρελής. Εδώ είμαστε. Και εδώ είναι που βρίσκει ο Ιώσιπος το έναυσμα για να δημιουργήσει την ψευτοϊστορία της σταύρωσης του Ιησού Χριστού. Γιατί εδώ είναι που βρήκε το δεύτερο ιστορικό πρόσωπο Ιησούς Χριστός. Ξεκάθαρα για μένα, ξεκάθαρα προκύπτει ότι από αυτήν την ιστορία πήρε βάση και δημιούργησε ό,τι δημιούργησε στη συνέχεια ο Ιώσιπος, από αυτήν εδώ την ιστορία. Και στη συνέχεια είχαμε, έτσι, το ξετύλιγμα του μύτου της Αριάδνης από αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί 66-70 υπήρχαν σταυρώσεις, υπήρχαν μαζικές εκτελέσεις, επιβιώνει ο Ελεάζαρ, ο οποίος όλος τυχαίως λέγεται Ελεάζαρ, Λάζαρος, ο οποίος ήταν πάνω στο σταυρό, και όλος τυχαίως αυτός ο Ελεάζαρ δεν πέθανε πάνω στο σταυρό. Δεν πέθανε. Οι άλλοι δύο όμως που ήτανε πάνω στο σταυρό, αυτοί να μην τον αντιληφθούν, έτσι, οι Ρωμαίοι. Λοιπόν, έχουμε επανασύνδεση. Ωραία. Έλεγα λοιπόν ότι ίσως διακόπηκε για λίγο η σύνδεση, ότι αντί ο Ιησούς να μείνει στη γη, έφυγε, έκανε ανάληψη στους ουρανούς και φυσικά κανένας άλλος έκτοτε δεν τον έχει δει. Κανείς μας. Τον έχουμε δει στα όνειρά μας, επειδή τον έχουμε δει ζωγραφισμένο, τον έχουμε δει στο μυαλό μας, τον έχουμε δει σε καταστάσεις αφόρητου και μεγάλου στρες, τον έχουμε δει σε οράματα, τον έχουμε δει όταν παίρνουμε διάφορες ουσίες, αλλά μπροστά μας, εμείς οι λογικοί άνθρωποι, δεν τον έχουμε δει ποτέ. Και κάπως έτσι, συγγνώμη, έχω μιλήσει πάρα πολύ σήμερα. Λοιπόν, κάπως έτσι φτάνουμε στο τρίτο και ίσως για μένα σημαντικότερο πρόσωπο ιστορικό πάνω στο οποίο έχει βασιστεί η αφήγηση της Καινής Διαθήκης. Και ποιος είναι? Πάμε να δούμε. Το τρίτο λοιπόν πρόσωπο πάνω στο οποίο βασίστηκε το φανταστικό πρόσωπο Ιησούς Χριστός δεν είναι άλλο από τον Καίσαρα Φλάβιο Τίτο. Έχουμε λοιπόν και λέμε Ιώσιπος, Ελεάζαρ ο Ζηλωτής και Φλάβιος Τίτος.
ο αληθινός Μεσσίας στρατηγός πολεμιστής που ανέμεναν οι Εβραίοι της Ιουδαίας. Γιατί? Ο άνθρωπος που θεοποιήθηκε φέρνοντας εις πέρας τις προφητείες του Ιησού, τάχα μου του Ιησού, του Ιώση που ουσιαστικά είναι, περί της κατεδάφισης του Ιερού Ναού του Σολομώντος στην Ιερουσαλήμ το 70 μετά Χριστόν και την επακόλουθη διασπορά και καταστροφή του Ιουδαϊκού έθνους που είχε δήθεν προφητεύσει τόσο βολικά για τους Ρωμαίους ο Ιησούς. Για ποιο λόγο το λέω ότι το είχε προφητεύσει τόσο βολικά? Γιατί η προφητεία, αυτή η λεγόμενη προφητεία του Χριστού, δεν γράφτηκε το 30, ούτε και το 40, ούτε και ο Παύλος την αναφέρει. Όχι. Ο Παύλος για ποιο λόγο δεν την ξέρει αυτή την προφητεία του Χριστού? Για την Ρώμη, για τον Τίτο. Για την Ρώμη εννοείται σε δεύτερη μοίρα. Για την κατεδάφιση του ναού, για την καταστροφή της Ιουδαίας. Για ποιο λόγο δεν τα ξέρει όλα αυτά ο Παύλος? Ήταν το πρώτο πρόγραμμα, το πρώτο PSYOP. Μετά έγινε το δεύτερο, το οποίο είναι αυτό εδώ. Γιατί η προφητεία, η δίθεν προφητεία αυτού του Χριστού, γράφτηκε το 70 έως 90 τουλάχιστον. 70 λέω το λιγότερο. Γιατί το 70 τελείωσε ο πόλεμος της Ιουδαίας. Από τον Ιώσυπο και τους Ρωμαίους Ευαγγελιστές γράφτηκε αυτή η προφητεία. Αλλά τι έγινε? Γράφτηκε εκ των υστέρων. Συνεχίζω. Οι οποίοι κατόπιν εορτής, δηλαδή αφού έληξε ο πόλεμος της Ιουδαίας το 70, έπλασαν στο μυαλό τους τον Μεσσία και τον τοποθέτησαν στο 29 έως 33 μετά Χριστόν. Δεν ξέρουμε τίποτα για την εφηβεία του, τίποτα από τα 13 μέχρι τα 28, τίποτα, γιατί δεν ξέραν ούτε και αυτοί κάτι. Δεν ξέραν τίποτα ούτε και αυτοί οι Ευαγγελιστές, τίποτα. Με σκοπό να πείσουν τα πλήθη ότι τάχα είχε προειδοποιήσει τους κακούς Εβραίους ο Ιησούς ότι μέχρι να τελειώσει, θυμάστε, η γενιά μετά από μένα, αλήθεια σας λέω, θα έχει γίνει η Δευτέρα Παρουσία και έρχομαι ταχαίως και ούτω καθεξής. Όλα αυτά τα παραμύθια, πάντα ταύτα θέλουσιν έλθει επί την γενεάν ταύτην. Ματθαίος, ποιος μιλάει εδώ? Ποιος μιλάει εδώ? Είναι ένα ερώτημα το οποίο θα ήθελα πάρα πολύ να μπορούσαν να το απαντήσουν, πάρα πολύ, αλλά ξέρω πάρα πολύ καλά ότι χέζονται και φοβούνται να το απαντήσουν αυτό οι scholars, οι μεδαποί εδώ πέρα. Ποιος μιλάει εδώ πέρα τώρα? Ποιος είναι αυτός ο οποίος λέει ότι πάντα ταύτα θέλουσιν έλθει επί την γενεάν ταύτην? Ο Ιησούς μιλάει. Όχι φυσικά. Όχι φυσικά. Ο πόλεμος έχει τελειώσει. Ο πόλεμος έληξε το 70. Οι Ρωμαίοι έχουν κερδίσει. Ο Βεσπασιανός αρχικά και στη συνέχεια ο Τίτος έχουν εξολοθρεύσει και τον πύργο Αντώνια και τη Μασάδα, τα τελευταία φρούρια των Εβραίων. Τους έχουν εξοντώσει, τους έχουν καταφέρει εν ολίγης. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που έχουν καταφέρει να διαλύσουν την τελευταία αντίσταση των Ιουδαίων, αυτοί οι ίδιοι είναι που γράφουν τα βιβλία και στέλνουν τον Ιησού στο 29-33 να λέει και να βρίζει τους Ιουδαίους και να καλοπιάνει τα αυτιά της Ρώμης σε κάθε σημείο της Καινής Διαθήκης, που είναι καινή με για μένα και όχι με αλφαγιώτα. Ο Ιησούς, ρωτήστε οποιονδήποτε Εβραίο για ποιο λόγο δεν έχουν αποδεχτεί τον Ιησού, τους βρίζει συνεχώς τους Εβραίους, τους παρουσιάζει συνεχώς σαν έχιδνες, σαν κακούς και καλοπιάνει και γλυκοφυλάει όλους τους Ρωμαίους, όλους, μέχρι και τον Σεντούριον, τον εκατόνταρχο ρε φίλε. Τον πενεύει και του λέει ότι εσύ έχεις πιο πολύ πίστη από έναν Εβραίο. Αυτός είναι ο Μεσσίας του χριστιανισμού σας. Αυτός είναι ο Μεσσίας του χριστιανισμού σας, Έλληνες.
ένας φιλορωμαίος, δεν χορταίνω να το λέω, παθιάζομαι να το λέω, ένας φιλορωμαίος, ανύπαρκτος, φανταστικός χαρακτήρας, ο οποίος το μόνο που κάνει συνέχεια είναι να κράζει και να βρίζει, όπως και ο Ιώσιππος, τους κακούς Εβραίους που αντιστέκονται συνεχώς. Βλέπεις, οι Εβραίοι αντιστέκονταν, οι Έλληνες είχαν καθαρίσει, είχαν τελειώσει. Τους είχαν καθαρίσει οι Ρωμαίοι, τους Έλληνες. Τους είχαν καθαρίσει. Οι Εβραίοι όμως συνέχιζαν ακόμα και αντιστέκονταν και ήταν το μεγαλύτερο αγκάθι της Ρώμης. Τους ενοχλούσαν πάρα πολύ. Βλέπετε. Γι' αυτό και έπρεπε να δημιουργήσουν ένα blend. Αυτά που σας λέω σήμερα τα λένε οι κορυφαίοι ακαδημαϊκοί και καθηγητές της Αμερικής. Ακόμα και αν δεν είμαι, σας μεταφέρω αυτολεξί και απ' έξω τα λόγια των κορυφαίων συγγραφέων της Αμερικής. Έπρεπε λοιπόν να δημιουργήσουν ένα blend. Για ποιο λόγο ένα blend με την εβραϊκή θρησκεία? Γιατί ήταν μόνο αυτοί που αντιστέκονταν στους Ρωμαίους. Αν αντιστέκονταν τόσο πολύ και οι τότε Έλληνες, ίσως οι Ρωμαίοι να τους είχε κόψει και να είχαν δημιουργήσει έναν χριστιανισμό βασισμένο πάνω στην ελληνική θρησκεία. Τι σας λέω τώρα, τι σας λέω τώρα. Κι όμως έτσι είναι. Έτσι είναι. Οι Εβραίοι αντιστάθηκαν, η Ιουδαία αντιστάθηκε, η Ελλάδα είχε πέσει. Όσο κι αν αυτό κάποιους δεν τους αρέσει. Αυτή όμως είναι η αλήθεια, φίλε μου. Γι' αυτό και λέγεται ιστορία και δεν λέγεται θεολογία. Λέγεται ιστορία γιατί δεν μπορεί να σ' αρέσει όλα όσα θα ακούσεις, είτε από τον θετικό είτε από τους κορυφαίους ακαδημαϊκούς της Αμερικής. Λοιπόν, πάντα ταύτα θέλουσιν έλθει επί την γενεάν ταύτην. Τι λέει εδώ ο Ιησούς? Όλα αυτά που σας λέω θα γίνουνε σε αυτή τη γενιά. Ποια γενιά? Δευτέρες παρουσίες, αποκαλύψεις, όλα αυτά, χαλασμός. Ποια γενιά? Οι Εβραίοι υπολόγιζαν την μία γενιά σε 40 χρόνια, λέει. Το λέει και ο Αμπελέν αυτό. 40 χρόνια. Αν προσθέσουμε στο 30 μετά Χριστόν που υποτίθεται ο Ιησούς λέει αυτήν την προφητεία, τα 40 έτη της μίας γενιάς, φτάνουμε ακριβώς στην εποχή που ο στρατηγός Καίσαρας Φλάβιος Τίτος μπήκε στα Ιεροσόλυμα ως τριαμβευτής και απελευθερωτής των Ιουδαίων από τους ζηλωτές, όσο και αν δεν το πιστεύετε. Αυτή είναι η μόνη πραγματική ιστορία, είτε αρέσει σε κάποιους είτε όχι. Και για να με πιστέψετε, ορίστε. Από δετησικής μάθετε την παραβολή, όταν ήδη ο κλάδος αυτής γέννηται απαλός και τα φύλλα εκφύ, γινώσκεται ότι εγγύς το θέρος. Τι θέλει να πει? Τους προετοιμάζει και καλά. Από το 70, δεν είναι εκεί το 30 να τους το πει, το 70 τους το λέει, κατόπιν εορτής, αφού έχουν χάσει οι Ιουδαίοι τον πόλεμο. Ούτω και εμείς όταν είδητε ταύτα πάντα γινώσκεται ότι εγγύς έστιν επιθύρες. Αμήν λέγω ημίν, ου μη παρέλθει η γενεά αυτή, δεν θα περάσει λέει αυτή η γενιά, έως αν πάντα ταύτα γέννηται. Έτσι, που θα γίνουν όλα όσα σας είπα. Καταστροφή του Σολομώντα, του Ναού Σολομώντος και Εβραϊκή Επανάσταση, ψευδοπροφήτες και όλα αυτά που μας λέει. Ο ουρανός και η γη παρελεύσονται, οι δε λόγοι μου ου μη παρέλθωση. Περί δε τες ημέρας εκείνης και ώρας ουδείς είδεν ουδέ οι άγγελοι των αρνών, ημί ο πατήρ μου μόνος. Αυτήν λέει την ημέρα και θα σας το διαβάσω σε
μετάφραση, έτσι ψιλοελεύθερα για να καταλάβετε λίγο τι λέει. Πάρτε μάθημα, λέει, από τη Σικιά. Όταν πια μαλακώσουν τα κλαδιά της και βγάλει φύλλα, καταλαβαίνετε πως πλησιάζει το καλοκαίρι. Έτσι και εσείς, όταν τα δείτε όλα αυτά, να καταλάβετε ότι πλησιάζει το τέλος, ότι βρίσκεται πολύ κοντά. Είναι αυτό που λένε thanks for nothing, αλλά έχουν γίνει ήδη. Σας βεβαιώνω πως όλα αυτά θα γίνουν όσο ακόμη ζουν οι άνθρωποι ετούτης της γενιάς. Και παρένθεση, λέει και για την δευτέρα παρουσία του ότι θα γίνει σε αυτήν τη γενεά. Το βαστάμε αυτό. Ο σημερινός κόσμος θα πάψει να υπάρχει, τα λόγια μου όμως ποτέ. Όπα. Λοιπόν, τώρα εδώ τι γίνεται. Εδώ τώρα γίνεται κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ παράξενο και από μόνο του, ευχαριστούμε πολύ τον μεταφραστή του εδαφίου αυτού. Εδώ λοιπόν γίνεται κάτι πάρα πολύ παράξενο. Μας βεβαιώνει, τάχα μου ο Ιησούς, όλα αυτά θα γίνουν. Αφού τα προφήτευσες, γιατί δεν έκανες κάτι γι' αυτό? Ή γιατί δεν σε πίστεψαν? Γιατί φυσικά πρόκειται για ένα φανταστικό πρόσωπο. Αυτό το ξεπερνάμε. Το έχουμε αναλύσει, το έχουμε αποδείξει, το έχουμε ξεσκεπάσει. Έχουμε τα τρία ιστορικά πρόσωπα πάνω στα οποία βασίστηκαν οι Ευαγγελιστές και τα Ευαγγέλια. Έχουμε τον Ιώσυπο τον ίδιο, τη ζωή του, το απέδειξα στην αρχή. Έχουμε τον Ελεάζαρο, το απέδειξα με το Σταυρό. Και έχουμε και τον General Titus, έχουμε και τον Τίτο, τον Καίσαρα. Ωραία. Όλος παραδόξως, και το έχουν αποκαλύψει αυτό οι Αμερικανοί ακαδημαϊκοί, οι οποίοι για μένα είναι υπεράξιοι, μπράβο τους, λέει κάτι απίστευτο εδώ ο Ιησούς, κάνει μια προφητεία και λέει εγώ να με περιμένετε μέχρι το τέλος της επόμενης γενιάς. Δηλαδή τα λέω αυτά εγώ το 30 και το 70 έχετε καθαρίσει, έχουν τελειώσει όλα. Σε ποιον αναφέρεται? Σε ποιον αναφέρεται? Αν πάρουμε ακόμα και αν πάρουμε κατά γράμμα και το πιστέψουμε σαν ορθόδοξοι χριστιανοί, είναι απίστευτα αυτά που μαθαίνουμε σήμερα. Αν κατά γράμμα πάρουμε την προφητεία του Χριστού, τότε, αν και δεν είμαι χριστιανός, ένα πράγμα προκύπτει, το οποίο είναι απίστευτο. Ο Ιησούς Χριστός φαίνεται να προφητεύει πως θα ξανάρθει στην γη και έτσι όπως κάνει την προφητεία ότι θα είναι ως Μεσσίας και Δευτέρα Παρουσία, Μεσσίας των Εβραίων, και θα καταστραφεί ο ναός του Σολομώντα και θα καταστραφεί η φυλή των Ιουδαίων, και ο Εβραϊσμός φυσικά είναι σαν θρησκεία, από ένα πρόσωπο. Και όλος τυχαίως αυτό το πρόσωπο έχει όνομα. Έχει όνομα στην ιστορία. Είναι υπαρκτός. Είναι ο Καίσαρας Τίτος. Το πιστεύετε αυτό το πράγμα? Είναι ο Καίσαρας Τίτος. Ακόμα και αν πιστέψουμε λοιπόν στο second coming που λένε, στην Δευτέρα Παρουσία του Χριστού, που φυσικά και δεν την πιστεύω, γιατί όλα αυτά είναι αρλούμπες του Ιώσυπου, πλέον ξεκάθαρα αποδεδειγμένο, βάζουν οι ίδιοι οι χριστιανοί αυτόν γκολ στον εαυτό τους και απλά δεν μπορούν είτε να το καταλάβουν, είτε να το εμπεδώσουν, ή δεν θέλουν να το καταλάβουν ότι έχει τελειώσει ο χριστιανισμός. Έχει τελειώσει. Και πώς έχει τελειώσει? Φεύγει αυτό. Έχει τελειώσει. Από το ξεκίνημά του έχει καθαρίσει. Ήδη από το 100, 120, 130 ο Ιώσυπος είναι σαν να σου λέει, βρε άνθρωπε, αν είσαι έξυπνος, αν είσαι αριστοκράτης, αν έχεις λογική, αν είσαι Έλληνας στο μυαλό και στο πνεύμα, θα καταλάβεις πως σε έχω δουλέψει, γιατί σε δουλεύω σε όλα τα Ευαγγέλια. Αν έχεις τα βιβλία μου δηλαδή, Ιουδαϊκές αρχαιότητες και πολέμους της Ιουδαίας προς Ρωμαίους,
αν τα έχεις τα βιβλία αυτά και έχεις και τα Ευαγγέλια, με έχεις πιάσει. Με έχεις καταλάβει ότι είμαι εγώ. Είμαι εγώ. Αυτός που σε δουλεύω, αυτός που σε κοροϊδεύω και αυτός που αν με διαβάσεις θα καταλάβεις ότι ο χριστιανισμός έχει τελειώσει. Έχει τελειώσει. Είναι μία δοκιμασία νοημοσύνης το Ευαγγέλιο. Τίποτα παραπάνω δεν είναι. Διαδικασία νοημοσύνης και δοκιμασία. Είσαι έξυπνος. Είσαι σαν τον Γιάννη. Θα καταλάβεις κατευθείαν ότι ο Τίτος ουσιαστικά είναι ο Μεσσίας, έχει εκπληρώσει την προφητεία και έχει τελειώσει το θέμα του χριστιανισμού. Δεν είσαι έξυπνος και είσαι μπούφος, θα είσαι πιστό σκυλάκι της Ρώμης, μια ζωή θα πληρώνεις τους φόρους σου, μια ζωή θα καταργέσαι τους υπόλοιπους και θα τους βρίζεις ότι υπάρχει Χριστός και υπάρχει, σας το λέω υπάρχει, τον έχω δει εγώ, και την ίδια ώρα ο συγγραφέας των Ευαγγελίων, αυτοί που τα γράψαν τα Ευαγγέλια, σε κοροϊδεύει μέσα στα μούτρα σου, σε φτύνει, σε κοροϊδεύει, σε ειρωνεύεται και εσύ δεν έχεις δυστυχώς την ικανότητα είτε από το DNA σου, είτε από τους γονείς σου, είτε από την εξάσκηση του μυαλού σου να καταλάβεις ότι σε εμπέζουν και σε κοροϊδεύουν. Τι παραπάνω λοιπόν να αποκαλύψει κάποιος στο ελληνικό το κοινό? Ένα κοινό το οποίο αν ανεβάσω πως κλάνει ο σκύλος μου θα κάνει 600.000 προβολές το βίντεο, και αν τους πω ότι έχω εντοπίσει από ακαδημαϊκές πηγές στην Αμερική και από βιβλία με όνομα ότι έχω πραγματικά εντοπίσει ποιος ήταν ο Ιησούς Χριστός, αυτοί λοιπόν οι χριστιανοί, οι φανατικοί, που ούτε χριστιανοί είστε, ούτε φανατικοί είστε, ούτε για να είστε η σόλα του παπουτσιού μου δεν αξίζετε μερικοί, γιατί εγώ είμαι παραπάνω χριστιανός από εσάς, ερευνώ παραπάνω από εσάς, τηρώ τα καλά του Χριστού παραπάνω από εσάς. Εσείς βλέπετε βίντεο πως κλάνει η αγελάδα του Κυρμέντιου και έχει 800.000 προβολές, γιατί αυτά βλέπετε και αυτά κάνετε στην καθημερινότητα. Επίσης παρακολουθείτε και την πολιτική ατζέντα, κράξιμο τον έναν, κράξιμο τον άλλον, γιατί γουστάρετε να κράζετε, αλλά δεν γουστάρετε τη μόρφωση. Τέτοιοι είστε. Επίσης, το κυριότερο, τρέφεστε με την κακία, τρέφεστε με το να μην χαίρεστε με τη χαρά του άλλου. Το είδαμε και πριν λίγες μέρες που πανηγύρισαν πολλές ελληνικές ομάδες διάφορες κατακτήσεις και βγάλατε χολή όλοι, γιατί είστε κακοί άνθρωποι, σκατάνθρωποι είστε μερικοί, σκατάνθρωποι, ούτε σκαθάρια δεν είστε. Εκεί σας θέλω εγώ, σε αυτά τα βίντεο που κάνω σήμερα σας θέλω εγώ, δεν είστε όμως, δεν εμφανίζεστε όμως, κότες, δεν εμφανίζεστε όμως ποτέ. Και σήμερα που έχω σβήσει και τα σχόλια, παλιοτσογλάνια μερικοί, δεν θα εμφανιστείτε στο βίντεο, γιατί είστε κότες, κότες λιράτες είστε, γιατί σήμερα δεν μπορείτε να με κράξετε ούτε στο live, το έχω σβήσει, ούτε μετά από το live θα μπορέσετε να με κράξετε. Και έχει αυτό σαν αποτέλεσμα να μιλάω εδώ και μια μισή ώρα και το βίντεο να έχει κάνει 2.300 περίπου προβολές. Τι σας λέει λοιπόν αυτό? Εμένα μου λέει κάτι πάρα πολύ απλό. Ότι εγώ μπορεί να μην δηλώνω χριστιανός, αλλά αυτά όλα τα τυπάκια όχι απλά τα έχω για πρωινό. Με τις γνώσεις που έχω. Αυτό το αφήνουμε. Χέστηκα για τις γνώσεις. Ενδιαφέρομαι παραπάνω για τη θρησκεία αυτή από αυτούς. Εμένα αυτό είναι που με κάνει κλικ και σαλτέρνω. Ενδιαφέρομαι πολύ περισσότερο και έχω απίστευτο ζήλο να μάθω τι έγινε, πώς δημιουργήθηκε. Και αυτή τώρα που είναι Παρασκευή 12 παρά 5, είναι στα κολόμπαρα, στα βρωμόμπαρα, είναι από εδώ και από εκεί και στα μπουζούκια
Και αύριο το πρωί ή μεθαύριο ή παραμεθαύριο θα ρίξουν και μια Χριστοπαναγία στο δρόμο. Εγώ δεν ρίχνω. Που να με κάψει ο Θεός. Δεν έχω ρίξει ούτε μία. Ειδικά σε άνθρωπο. Δεν ρίχνω. Το αποφεύγω γενικά. Αυτοί όμως και θα κακοποιήσουν τις γυναίκες τους και θα τσαπατήσουν. Ούτε το ένα κάνω, ούτε το άλλο κάνω. Αυτός είναι ο θετικός, φίλε. Και γνώση και μυαλό και καρδιά. Μερικοί από αυτούς εκεί έξω δεν έχουν τίποτα από όλα αυτά. Ούτε γνώση έχουν εδώ πάνω, ούτε καρδιά έχουν, ούτε αίμα έχουν, φίλε. Γιατί εδώ μέσα κυλάει ποντιακό αίμα και κριτικό αίμα και βλάχικο αίμα. Αυτό θα πει να είσαι Έλληνας. Όχι να είσαι τσουτσεκομπιφτεκόμαζα και να μου κυκλοφοράς έξω και να το παίζεις νεόπλουτος και να μου το παίζεις χριστιανός με την ψεύτο οικογένειά σου που πηγαίνεις μια φορά το χρόνο στην εκκλησία και 2 και 3, που όλες σας οι οικογένειες είναι διαλυμένες. Δεν σέβεστε κανέναν, δεν σέβεστε γονείς, δεν σέβεστε παιδιά. Έχετε καταντήσει την Ελλάδα άντρο ανομίας και άντρο παιδοφιλίας και ανομαλίας. Τι περιμένατε? Αφού κάνω αυτή την εκπομπή να μην τα χώσω? Φυσικά και θα τα χώσω. Αφού λοιπόν με τον πλέον ενδεδειγμένο τρόπο τελείωσα το πρώτο σκέλος που ήθελα να ολοκληρώσω, γύρω στην 1 ώρα και 15 λεπτά, εννοείται πως θα άφηνα και ένα τέταρτο 20 λεπτό να κράξω όλα αυτά τα σκουπίδια που είναι εκεί έξω, που κάθονται και βρίζουν εμένα και τη μάνα μου και το σόι μου και την οικογένειά μου, που τέτοια οικογένεια δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει. Όχι απλά η μάνα μου και ο πατέρας μου, αλλά και οι πρόγονοί μου, που εγώ σήμερα μπορεί να αποδέχομαι τον τουρκικό πολιτισμό όπως κι αν είναι, αλλά οι πρόγονοί μου, όπως θα ήμουν και εγώ, ήμασταν τουρκοφάγοι στην Κρήτη, φίλε μου, και φύγαμε από την Κρήτη, πήγαμε στην Ήπειρο και από εκεί στη Μακεδονία για να γλιτώσουμε από τους Τούρκους που κυνηγούσανε την οικογένειά μου. Κατάλαβες τώρα από τι κρατάει ο θετικός, φίλε? Γι' αυτό θα το βουλώνεις. Θα το βουλώνεις. Όταν με πιάνεις στο στόμα σου θα κάθεσαι σούζα προσοχή και θα χαιρετάς έτσι. Θα το βουλώνεις. Κιχ δεν θα βγάζεις. Κιχ. Θα λες ευχαριστώ πολύ κύριε Θετικέ, ευχαριστώ πολύ κύριε Καραγιαννίδη που μου έμαθε σήμερα 5 πράγματα, γιατί μέχρι χθες ήμουνα ένα στουρνάρι, ένα στόκος, δεν είχα διαβάσει ποτέ μου τίποτα από την Καινή Διαθήκη. Δεν είχα ανοίξει ποτέ μου βιβλίο για τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Να μάθετε λοιπόν να σέβεστε ειδικά τους μεγαλύτερους σας, κάτι που το έχουν ξεχάσει αυτό, να σας το διδάξουν οι γονείς σας, και από εκεί και πέρα κάποια στιγμή εσείς, κάποια τσουτσέκια που θέλετε να μου μιλήσετε κιόλας προσωπικά, κάποια στιγμή όταν θα έχετε φτάσει το 1/100 από τους όρχες που έχω, γιατί τόσο περίπου πιάνετε αν μας ζυγίσουνε, όταν θα έχετε πιάσει το 1/100, τότε μπορεί να διαβάσω και ένα μήνυμά σας, είτε στο Messenger, είτε στο Gmail, είτε κάτω από τις εκπομπές που κάνω γενικά. Γιατί βλέποντας το τι σχόλια έχετε γράψει μερικοί το τελευταίο διάστημα, καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά πόσο κακοί άνθρωποι είμαστε σε αυτήν την χώρα. Εντάξει είμαστε. Εντάξει είμαστε. Έχοντας λοιπόν πει όλα όσα ήθελα να πω και πάνω στο χριστιανισμό και πάνω στους νεοέλληνες που μου κουνάνε το δάχτυλο εμένα και μου το παίζουν καλοί χριστιανοί και ξέρω πάρα πολύ καλά τι κάνουνε, τι κάνουν, ήρθε η στιγμή να ολοκληρώσω αυτήν την εκπομπή, να πω στους γνήσιους Έλληνες που με ακολουθούν από όλο τον κόσμο ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ελλάδα, Αυστραλία, Αμερική, Κύπρο, Γερμανία, Αυστρία, Ελβετία, σκανδιναβικές χώρες, οπουδήποτε στον κόσμο και αν βρίσκεστε παιδιά, σαν Γιάννης, σαν Θετικός, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για την στήριξη και στα μέλη μου που με στηρίζουν κάθε μήνα, μερικοί εδώ και πάρα πολλούς μήνες, κάποιοι
εδώ και πάρα πολλά χρόνια είναι μέλη στο κανάλι και με στηρίζουν, οπότε αυτούς όλους και τους συνδρομητές μου, τους πιο φανατικούς, τους υπερευχαριστώ για την υποστήριξη και τη στήριξη που μου έχουν δώσει όλα αυτά τα χρόνια με οποιονδήποτε τρόπο. Αυτά από μένα. Τροφή για σκέψη όσα ανέφερα για τα ιστορικά πρόσωπα του Χριστού. Τροφή για σκέψη όσα ανέφερα τώρα προς το τέλος για τους καλούς Έλληνες χριστιανούς, που κάθε άλλο παρά Έλληνες και κάθε άλλο παρά χριστιανοί είναι. Εγώ έχω γνωρίσει καλούς χριστιανούς, φίλε μου. Έχω γνωρίσει γνήσιους χριστιανούς ορθόδοξους και ξέρω πως είναι. Υπάρχουν κόντρα στην βρωμιά, κόντρα στην δυσοδεία, κόντρα στους Ταλιμπάν και κόντρα στους σκατόψυχους που κυκλοφοράνε εκεί έξω. Υπάρχουν γόνεις ακόμα που είναι καλοί ορθόδοξοι χριστιανοί, μεγαλώνουν τα παιδιά τους με πάρα πολύ καλή νοοτροπία. Μερικοί από αυτούς πλέον που με συναναστρέφονται μαθαίνουν τα παιδιά τους και σωστά την αρχαία ελληνική μυθολογία, όχι τις παπαριές που τους μάθαιναν κάποτε για τον πολυγαμικό Δία, και χαίρομαι πάρα πολύ για αυτούς τους ανθρώπους που δίνουν σωστή καθοδήγηση στα παιδιά τους και δεν τα αφήνουν μέχρι να οριμάσουν αρκετά, να πιάσουν στο χέρι τους τα βρωμοτάμπλετ και τα κινητά που τόση μεγάλη ζημιά έχουν προκαλέσει στην ελληνική μας κοινωνία, ενώ θα μπορούσαν να είναι χρήσιμα εργαλεία. Αντιός αμίγος από μένα, καλό βράδυ σε όλους, τροφή για σκέψη σε όλους τους υπόλοιπους, όπως ανέφερα και πριν, like όσοι συμφωνείτε μαζί μου, όσοι με γουστάρετε και όσοι, σε όσους από εσάς βασικά, άρεσαν όσα ανέφερα προηγουμένως. Εγγραφή στο κανάλι για να δείτε πιο πολλές μου εκπομπές και όπως είστε απευθείας στην αρχική σελίδα του καναλιού για να δείτε τις υπόλοιπες εκπομπές που έχω κάνει πάνω στο χριστιανισμό, οι οποίες είναι όλες Solingen, δηλαδή κορυφαίες. Αυτά από μένα. Φιλιά σε όλους. Καλό βράδυ.